Γεια σου Γιώργο ρε! ΜΕΔΕ και πρόεδρο της ΜΕΔΕ, συνάδελφο Κώστα. Ισχύα, παρακαλώ, ισχύα λίγο. Ήσυχα ρε Γιώργο, ακούμε τώρα. Η συνάντηση αυτή, επί 2 χρόνια συναντιόμαστε, η συνάντηση αυτή τολμώ να πω ότι ήταν η πλέον οικοδομητική, σε άριστο κλίμα και σε πάρα πολλά σημεία συμφωνήσαμε και θα συγκράτουμε στο εξής για την επίτευξη των στόχων. Σε ελάχιστα σημεία είχαμε κάποια διαφοροποίηση, αλλά θεωρώ ότι είναι θέμα ορίμανσης των θεμάτων. Λέω εντάχει τα πράγματα. Λίγο πιο δυνατά. Μάλιστα. Λοιπόν, λέω εντάχει ότι κάποια αρνητικά σημεία που είχαν τεθεί ότι θα κάνουν προσλήψεις πολλών υπαλλήλων κτλ. Αυτά δικαιολογήθηκαν πλήρως. Οι προσλήψεις πολλών υπαλλήλων δικαιολογούνται μόνο όταν λάβουμε υπόψη μας την περιφερειακή ανάπτυξη του ΜΕΔΕ, που είναι 40 σημεία από 2 υπαλλήλους φτάνουμε στα 80 άτομα. Αλλά επειδή επειδή το καταστατικό του προβλέπει μέχρι 60, θα γίνει αναπλήρωση με τα ηλεκτρονικά μέσα, γιατί είναι τροπή μηχανική επί τόσα χρόνια να ταλαιπωρούμαστε με συμβατικά μέσα, ενώ είμαστε οι πρώτοι πληροφορικοί λόγω επαγγέλματος. Το θέμα της παιδείας των συντάξεων, το θέμα των χαριστικών απαλλαγών που είχε τεθεί επίσης αρνητικά, δεν υπάρχουν τέτοιες, τουλάχιστον στη διετία της ευθύνης του, διότι πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι είχαν ανάγκη, συναδέλφους δηλαδή, που είχαν ανάγκη και δεν έπαιρναν σύνταξη, παίρναν 1 ευρώ και δικαίως το Συμβούλιο τους έδωσε το μισθό της σύνταξης για να μπορούν να επιβιώσουν. Αυτά είναι ως προς τις παρεξηγήσεις. Τώρα μπαίνουμε στα σοβαρά θέματα που θέσαμε. Όπως ξέρετε, έχουμε κάνει προσφυγή στο ΣΤΕ με απότερο σκοπό την αλλαγή του καταστατικού ΜΕΔΕ, διότι είναι απαράδεκτο εφόσον έχει πάρει περιουσία από το ΣΜΕΔΕ, δηλαδή από τους συνταξιούχους, να ασχολείται μόνο με την εγκυδοσία, επιστοδοσία, ρίχνοντας εκτός παιχνιδιού αυτούς που το πρικοδότησαν. Σε αυτό έγινε ενημέρωση ότι υπάρχει αυτή η προσφυγή και είπαμε τα δικά μας αιτήματα είναι να υπάρχουν μέσα να μην χάνουν την ιδιότητα του μέλους, οι πιστούχοι του μέλους του ΜΕΔΕ όταν βγαίνουν στη σύνταξη, πράγμα που θα παρασύρει και τους νυν πιστούχους συνταξιούχους να είναι μέλη. Εξ αυτού έπεται ότι θα έχουμε εκπροσώπηση στο Συμβούλιο, στο ΔΣ του ΜΕΔΕ. Επίσης ότι όταν υπάρχει μεγαλύτερο του απαιτούμενο αποθεματικό για τη λειτουργία, για την εύρυθμη λειτουργία πιστοδοσίας και εγκυοδοσίας, εμείς έχουμε κάνει αίτημα να μας δίνουν ένα εφάπαξ, το οποίο δικαιούμαστε, ετήσιο εφάπαξ, εφόσον πληρούνται όλες οι προϋποθέσεις. Λοιπόν, αυτά έγιναν δεκτά και ως στόχοι, αλλά πρέπει φυσικά να υπάρξουν διάφορες ενέργειες πριν. Και ως προς το θέμα του ΦΑΠΑΞ να προηγούνται επίσης ανάγκες των ενεργών που θα έχουν σχετικές προτεραιότητες, μία προτεραιότητα. Λοιπόν,
Μου θα πείτε όλα, δεν θα παίξουν όλα. Εγώ ήθελα να κοντολογήσω. Ωραία, λοιπόν, σας τα λέω τότε. Το ρεζουμέ. Ναι, το ρεζουμέ. Λοιπόν, θα παίξουν 2 λεπτά. Πρώτον, η συνάντηση ήταν εξαιρετικά επικοδομητική. Δεύτερον, ξεχνάμε τα προηγούμενα δηλαδή. Λοιπόν, η συνάντηση ήταν εξαιρετικά επικοδομητική. Τέθηκε το θέμα της συμμετοχής των πιστούχων τόσο να μην χάνουν την ιδιότητα του μέλους στο ΜΕΔΕ και επιπλέον να εκπροσωπούνται στο ΔΣ. Τέθηκε το θέμα όταν ξεπερνάει τις ανάγκες της μισθοδοσίας και εγκαιοδοσίας να υπάρχει δυνατότητα να υπάρχει αναλογιστικής μελέτης φυσικά, να δίνεται ένα εφάπαξ στους πιστούχους συνταξιούχους. Αυτά. Θα τα φτιάξω στο μοντάζ να πούμε να μιλήσουμε και για δυο της άλλης. Τώρα για τελέστερα μιλήσουμε στους αδέλφους. Και εγώ κάτι. Λοιπόν, ονοματεπώνυμο ιδιότητα. Τζετζάρης Κώστας, Γενικός Γραμματέας. Κοντολογή. Το πρώτο που έχω να παρατηρήσω είναι ότι δεν δέχτηκε την πρόταση που του κάνανε 5 μέλη να γίνει με σωστό τρόπο αυτή η συνομιλία, να γίνει στην μεγάλη αίθουσα ή χωρούσαν και στην αίθουσα της διοικούσας και να γίνεται ενώπιόν σας, να υπάρξει και κάποια, του είπαμε, κάποια λογική παρέμβαση και κάποιου από εσάς, να νιώθουμε όλοι μας ότι μας υποδέχτηκε ο πρόεδρος του ΚΜΕΔ. Αυτό είναι το πρώτο σημείο και το παρουσιάζω σαν αρνητικό σημείο αυτής της διαδικασίας του κρατήριου. Το δεύτερο σημείο είναι ότι τα κύρια σημεία που βάλαμε σαν σημεία διεκδίκησης να πάρει θέση κλπ. Στο μεγαλύτερο μέρος έχουμε ασάφεια, ουσιαστικά μία απάντηση. Αυτό είναι μέσα στα πλαίσια της κυβερνητικής πολιτικής και του ρόλου που έχει. Δεν τα βάζουμε, δεν χτυπάγαμε την κυβερνητική πολιτική στον εκτελεστή της κυβερνητικής πολιτικής, αυτό είναι άλλο θέμα. Για τη διάλυση των υπηρεσιών που υπάρχει εδώ πέρα, που ήταν το πρώτο μας θέμα, μάλλον από αυτά που υπόθηκαν τα φλού επιβεβαιώθηκε, για να μην πω ενισχύθηκε από τα στοιχεία που μας είπε ότι υπάρχει διάλυση υπηρεσιών. Για την υπόθεση του Καλογρίτσα δεν υπήρξε απάντηση, αν δεν κάνω λάθος. Για την πρόσβαση στα στοιχεία του 15 και του 16, για να δούμε αν γινόντουσαν χαριστικές πράξεις στους εργολάβους και αν η εγκαιοδοσία ήταν θετική όπως λένε ή όχι, μας είπε ότι θα μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε την πρόσβαση. Για την αίθουσα, τη χρησιμοποίησή της, μας είπε ότι ναι, θα γίνει με σωστό τρόπο. Για την λειτουργία μας πάνω στο χώρο που ζητήσαμε έντονα να πηγαίνουμε όπως πήγαιναν τα διοικητικά συμβούλια, δεν υπήρξε απάντηση σαφής. Και για το θέμα του χώρου που έχουμε κάτω, δεν θέλησε να κάνει καθόλου, να δείξει ότι κάνει κάπως πίσω σε σχέση με την προσπάθεια που έκανε με έγγραφα να μας βγάλει από εκεί μέσα. Βεβαίως υπόθηκε εκεί μέσα και έμεινε σαν να μην, όχι συμφωνία, γιατί ζήτησα να υπάρχει συμφωνία και δεν υπήρξε τέτοιο πράγμα, ότι εντάξει είμαστε εκεί μέσα, κανονικά πρέπει να φύγετε, και εδώ πέρα είναι και ένα θέμα το Διοικητικό Συμβούλιο, τι συγκεκριμένη θέση και σήμερα και τι συγκεκριμένη θέση θα πάρει για την υπόθεση, του τι θα κάνουμε σε σχέση με την, γιατί πάντα μας βάζουν το κερασάκι, να πάμε να έχουμε ωραία και μεγάλα γραφεία εκεί πέρα απομονωμένοι στην Κολοκοτρώνη, λες και οι συνταξιούχοι του ΣΜΕΔΕ, οι ΕΣΤΑΜΕΔΕ, την ενδιαφέρουν να έχει ωραία γραφεία, να καθόμαστε και να πίνουμε καφέδες. Του είπαμε αυτά. Ποιος κάλεσε την αστυνομία? Την αστυνομία ποιος κάλεσε? Δεν έρχεται πάντα. Πάντα έρχεται σε χθες. Όχι, δεν ήρθα. Δεν έρχεται πάντα. Ένα λεπτό, να μιλήσω. Εγώ τους είδα και χθες. Ήρθε αστυνομικός σε μένα και με ρώτησε. Είναι εδώ κανείς από το Διοικητικό Συμβούλιο? Του λέω όχι.
πόσοι είστε και τι προθέσεις έχετε. Ακριβώς αυτό. Ναι, ρωτάνε για τις πορείες, για αυτά πάντα έρχονται. Εγώ που κάνω ρεπορτάζ τώρα. Ποιος τους κάλεσε? Έρχονται μόνοι τους. Το Άγιο Πνεύμα τους κάλεσε. Δεν τους κάλεσε το Άγιο Πνεύμα, καλά είπες. Το Άγιο Πνεύμα. Συνεννοήθηκε, λέει, συνεννοήθηκε ο πρόεδρος με τον αστυνομικό διευθυντή, αυτό μου απάντησε. Όχι, μην τον περνάμε του κου. Είναι εδώ, ο διευθυντής. Ανεξάρτητα που είχε συμβεί στο παρελθόν, Νίκος Μαρκάτος, πρώην πρίτανης του Μεσόβιου Πολυτεχνείου και ομότιμος καθηγητής. Ανεξάρτητα του τι είχε προηγηθεί, θεωρώ ότι η σημερινή συνάντηση υπήρξε μια αξιοπρεπέστατη συνάντηση μεταξύ ανθρώπων συναδέλφων, οι οποίοι θα πρέπει να έχουν ένα κοινό στόχο. Όχι τη φτωχοποίηση των μηχανικών, οι οποίοι αυτή τη στιγμή με 40 και 50 χρόνια δουλειάς, ανθρώπων οι οποίοι έχουν χτίσει την Ελλάδα, ανθρώπων οι οποίοι έχουν κάνει όλα τα έργα αυτά, και δεν μιλάω για τους μεγαεργολάβους οι οποίοι τα τρώγανε, μιλάω για τους ανθρώπους που βρίσκεται γύρω σας, όπου αυτή τη στιγμή είμαστε υποχρεωμένοι να στέλνουμε τα παιδιά μας στο εξωτερικό γιατί δεν έχουμε να τα μεγαλώσουμε. Αυτό είναι το πολιτικό μήνυμα και αυτό πραγματικά είναι που θέλω να ακουστεί. Επιπλέον θέλω να πω λοιπόν ότι ο πρόεδρος νομίζω ήταν αξιοπρεπέστατος και θεωρώ ότι στα ΜΕΔΕ, την οποία πρέπει να ευχαριστήσουμε για όλη τη δουλειά την οποία έχει κάνει, όλες τις παρατάξεις. Νομίζω ότι θα πρέπει να την πλαισιώσουμε πολύ περισσότερο από τις 100-150 που είμαστε σήμερα εδώ, γιατί είμαστε 30.000 συνταξιούχοι. Και νομίζω ότι πρέπει να αγωνιστούμε. Το μήνυμα λοιπόν είναι πραγματικά όλοι στο πεζοδρόμιο. Δεν είναι δυνατόν να μας κοροϊδεύει η κυβέρνηση, διότι μας κοροϊδεύει. Ακόμα και ο αντιπαθέστατος κατά άλλα Τόμψον είπε η Ελλάδα δεν έχει κάνει τίποτα, απλώς κόβει μισθούς. Ποιους τους κόβουν λοιπόν? Οι κυβερνήσεις μας. Το τελευταίο θέμα πάρα πολύ σοβαρό, κατά την ταπεινή μου άποψη, η Τράπεζα Αττικής, την οποία η κυβέρνηση, επειδή έχει χάσει τον έλεγχο των άλλων τραπεζών, θέλει να την κρατήσει για να κάνει τα δικά της ρουσφετάκια, όπως έκαναν και οι προηγούμενοι βεβαίως. Λοιπόν, αυτά είναι ζητήματα στα οποία θα πρέπει όλοι να σταθούμε δίπλα στα ΜΕΔΕ, στον πρόεδρο του Γενικού Γραμματέα, σε όλο το Προεδρείο που βρίσκεται εδώ, και πραγματικά να συμπαρασταθούμε αγωνιστικά. Μπορεί να έχουμε μια ηλικία, αλλά έχουμε και την εμπειρία των αγώνων. Και αυτό το μήνυμα πρέπει να. Από εδώ και πέρα νομίζω ότι το Προεδρείο στα ΜΕΔΕ και ο Πρόεδρος είναι πιο κατάλληλος να απαντήσει. Σε συνεργασία έδειξε ο Πρόεδρος, σε συνεργασία να ζητήσουμε αλλαγή του καταστατικού. Αυτό το κτίριο δεν μπορεί να είναι μόνο οικειοδοσίας, όταν το κτίριο αυτό χτίστηκε από το αίμα των μηχανικών που βρίσκονται σήμερα εδώ. Λοιπόν, και πολλά άλλα πράγματα τα οποία η ΕΣΤΑΜΕΔΕ να είστε σίγουροι ότι θα τα ρυθμίσει η ΕΣΤΑΜΕΔΕ. Εργάζονται νυχθημερών, εγώ είμαι αρρωγό μέλος απλώς, βρέθηκα εδώ, κοιτώντας να επιτύχω το μεγαλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή τα νέα παιδιά, για παράδειγμα, τα οποία δεν είναι συνταξιούχοι, δεν έχουν χρήματα να πληρώσουν την ασφάλισή τους. Αυτό το οποίο γίνεται με τα μπλοκάκια, και θα μπουν κι άλλες λέει εισφορές λόγω των συνταξιοδοτικών και των εφάπων κτλ. Είναι αδύνατον ο φοιτητής μου να έρχεται και να μου λέει τελείωσε πέρυσι, δεν έχω φράγκο. Είναι αδύνατο να θεωρώ ότι ο απόφυτος του Πολυτεχνείου πολιτικός μηχανικός είναι παρκαδόρος με 700 ευρώ, διότι με το μπλοκάκι έπαιρνε 480, εκ των οποίων τα περισσότερα τα έδινε για ασφάλιση. Ντροπή στο κράτος αυτό. Ένα παράδειγμα. Κάποιος κύριος θέλει να μιλήσει άλλος, ένας τελευταίος. Θέλει να πει δύο λόγια. Όχι, όχι. Ευχαριστώ. Θέλει, έλα. Ποιος? Και ο κύριος Αντιπρόεδρος θα θέλει να πει. Εδώ ο κύριος Εντάκη, ο μη πλατιάζεται. Εγώ δεν πλατιάζω. Πάμε μόνο. Χρήστος Λεπέσης, πολιτικός μηχανικός, μέλος της ΕΣΤΑΜΕΔΕ και του Δέλτα Σίγμα της ΕΣΤΑΜΕΔΕ. Λοιπόν, εγώ δεν ήμουν απάνω. Εγώ είμαι ένας συνταξιούχος εδώ και κάποια χρόνια, όπως είναι 2,5 εκατομμύρια Έλληνες συνταξιούχοι, οι οποίοι από αυτή την πολιτική που εφαρμόζεται για εργαζόμενους και συνταξιούχους μας παίρνουν τα λεφτά μας παίρνουν τη ζωή μας για να τα δώσουν σε ορισμένους αναξιοπαθούντες εφοπλιστές και βιομήχανους που δεν ξέρουν τι έχουν και θέλουν κι άλλα. Και ο κόσμος, όπως είπε και ο Πρίτανης, θέλει τα νέα παιδιά φεύγουν στο εξωτερικό. Και εδώ τι θα μείνει? Μια νέκρα. Δηλαδή αυτό θέλουμε? Αυτή τη χώρα θέλουμε να ζούμε? Σε αυτή τη χώρα θέλουμε να ζούμε? Εμείς λέμε όχι. Εμείς λέμε ότι πρέπει να αγωνιστούμε, όχι με δικαστήρια, με αγώνες στο πεζοδρόμιο, στον δρόμο, γιατί μόνο αυτό καταλαβαίνουν όσοι ασκούν αυτή την πολιτική, μόνο αυτό καταλαβαίνουν την πίεση που ασκούν οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι να ανατρέψουν αυτή την πολιτική. Χωρίς αυτή την πολιτική, δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά να πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Αύριο και μετά στην ουρανό δεν έχετε κινητοποιήσει τίποτα. Ωραία. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Μπορούμε αρχικά.
Συνάδελφοι, εμείς πρέπει να πούμε μερικά πράγματα τώρα.